Αυτός είναι ο λόγος που πολλοί άνθρωποι δυσκολεύονται να ξεφύγουν από τη φτώχεια, ακόμα και αν εργάζονται σκληρά. Δεν είναι μόνο το εισόδημα, είναι η ενέργεια που κυκλοφορεί στο σπίτι σου. Ακόμα και κάποιος με υψηλό μισθό μπορεί να νιώθει διαρκώς άδειος, αν ο χώρος του απορρίπτει τη ροή της αυθονίας. Άκουσε προσεκτικά. Αν συνεχίζεις να κρατάς αυτά τα πράγματα στο σπίτι σου, αυτά τα 9 κρυφά εμπόδια, τότε η ευημερία σου θα εξακολουθήσει να μπλοκάρεται και η τύχη σου να στερεύει. Πάμε να τα δούμε ένα-ένα. Πρώτη πλαστική σακούλα παντού. Τις κρατάμε για ώρα ανάγκης, γεμίζουμε ντουλάπια και συρτάρια. Όμως κάθε σακούλα που κρατάς λέει «Δεν ξέρω αν θα έχω αρκετά στο μέλλον». Αυτό δημιουργεί μια αίσθηση έλλειψης. Κρατάς από φόβο. Άφησέ τες να φύγουν. Δεν είσαι σε έλλειψη. Σταμάτα να φέρεσαι σαν να είσαι. Δεύτερες μοναχικές και φθαρμένες κάλτσες. Ένα μικρό πράγμα, αλλά με μεγάλο ενεργειακό φορτίο. Οι κάλτσες αγγίζουν το έδαφος. Είναι το πρώτο σημείο επαφής σου με τον κόσμο. Αν είναι παλιές, τρύπιες ή δεν ταιριάζουν, δηλώνεις πως παραμελείς τον εαυτό σου από τη βάση. Πέτατες και φόρα κάτι που σε τιμά. Τρίτη, ραγισμένοι καθρέφτες. Ο καθρέφτης πολλαπλασιάζει αυτό που βλέπει. Όταν είναι ραγισμένος, αντανακλά θράψη στη ζωή σου, στις σχέσεις, στα σχέδιά σου. Δείχνει παραμόρφωση. Σπάσε τον κύκλο. Αντικατάστησέ τον. Δώσε στον εαυτό σου την εικόνα που αξίζει. 4 μπαταρίες που δεν δουλεύουν. Μπορεί να τις κρατάς για κάποια στιγμή, αλλά ενεργειακά είναι άχρηστα φορτία. Δεν προσφέρουν τίποτα πια και καταλαμβάνουν χώρο. Είναι σαν να κουβαλάς παλιές δυνάμεις που έχουν σβήσει. Καθάρισέ τες. Δημιούργησε χώρο για την ανανέωση. 5 ρολόγια που έχουν σταματήσει. Ένα σταματημένο ρολόι παγώνει το χρόνο στον χώρο σου. Δηλώνει ενεργειακή στασιμότητα. Οι ευκαιρίες σταματούν. Οι ρυθμοί της ζωής φρενάρουν. Διορθωσέ το ή απομακρυνέ το. Ο χρόνος πρέπει να κυλάει, μαζί του και η αυθονία. 6 άδεια στυλό και άχρηστοι αναπτήρες. Εργαλεία δημιουργίας και ανάφλεξης που δεν λειτουργούν, αλλά κρατάς. Συμβολίζουν απολεσμένο δυναμικό, κολλημένες ιδέες, ξεθοριασμένα όνειρα. Μην κρατάς ό,τι δεν σου δίνει πλέον φλόγα. Πέτα τα. Δημιούργησε χώρο για έμπνευση και δράση. 7. Σπασμένα ή άγνωστα ηλεκτρονικά και καλώδια. Σύμβολα από το παρελθόν, φορτισμένα με ακινησία. Δεν τα χρησιμοποιείς αλλά διστάζεις να τα πετάξεις. Κάθε τέτοιο αντικείμενο φωνάζει «Φοβάμαι να προχωρήσω». Μην αφήνεις το παρελθόν να κρατάει τον χώρο σου φυλακισμένο. Ξεκαθάρισέ τα. 7 φθαρμένα σεντόνια και μαξιλαροθήκες. Το κρεβάτι είναι ο ιερός χώρος ανάπαυσης, ανανέωσης ονείρων. Όταν κοιμάσαι σε κουρελιασμένα υφάσματα, λες «Δεν με νοιάζει ο εαυτός μου». Δείξε ότι είσαι έτοιμος για κάτι καλύτερο. Αναβάθμισε τον ύπνο σου για να αναβαθμιστεί και η ζωή σου. 14 πράγματα για κάθε ενδεχόμενο. Αυτό είναι παγίδα. Κάθε τι που κρατάς με τη φράση «μπορεί να χρειαστεί» βασίζεται στο φόβο. Ότι ίσως δεν θα έχεις, ότι πρέπει να κρατηθείς από τα παλιά. Αλλά ο φόβος για να έλλειψη. Αν κάτι δεν το χρησιμοποίησες εδώ και έναν χρόνο, άφησέ το να φύγει. Η εμπιστοσύνη ανοίγει τις πύλες της αυθονίας. Μήνυμα στο τέλος. Η ενέργεια του χώρου σου αντικατοπτρίζει την εσωτερική σου κατάσταση. Αν κρατάς συνήθειες που μιλούν για φτώχεια, έλλειψη και φόβο, το σύμπαν θα σου στείνει περισσότερο από αυτά. Αν όμως επιλέξεις την τάξη, τη φροντίδα και τη συνειδητή αποδέσμευση, τότε η ευημερία δεν έχει άλλη επιλογή από το να έρθει.